Πάμε να δοκιμάσουμε 4 αποχρώσεις από τα Velvet Matte Liquid Lipstick της MUA. Αρχικά να πω ότι και οι 4 αποχρώσεις είναι καινούριες. Δεν είχα παλιότερα κάτι παρόμοιο, οπότε είπα να αγοράσω από την MUA τα συγκεκριμένα για να τα δοκιμάσω. Και πάμε να περάσουμε στην πρώτη απόχρωση, η οποία είναι η απόχρωση Mystique. Είναι αυτή εδώ. Έχω κάνει το περίγραμμά μου και πάμε στην εφαρμογή. Η υφή είναι τέλεια. Η απόχρωση είναι πολύ φωτεινή, φοριέται άνετα και το χειμώνα και το καλοκαίρι. Όταν στεγνώνει γίνεται τέλειο και πάμε στην επόμενη. Έχω εφαρμόσει ένα πιο σκούρο περίγραμμα, έτσι λίγο πιο μπορντό καφέ και πάμε στην απόχρωση Heartbreaker. Η οποία είναι και πιο έντονη από την προηγούμενη. Τέλειο χρώμα. Γράφει φανταστικά. Πάμε σε μια πιο ροζ απόχρωση, την απόχρωση Dream Girl. Χρησιμοποίησα και ένα πιο ροζ περίγραμμα. Πολύ φωτεινή, πολύ ανοιξιάτικη, ταιριάζει και τις ηλιόλουστες ημέρες του χειμώνα. Για το τέλος άφησα την πιο καφενούντα απόχρωση, την Sincere, και έχω βάλει καφέ περίγραμμα. Για να δούμε. Αυτό είναι λίγο πιο μουντό σαν χρώμα και νομίζω ότι φοριέται πιο εύκολα για μια βραδινή έξοδο. Αυτές λοιπόν ήταν οι 4 αποχρώσεις που έχω στην κατοχή μου. Πηγαίνετε στο site να τις τσεκάρετε. Η MUA συχνά βγάζει και διάφορες προσφορές. Εγώ τα 3 από αυτά τα πήρα στις 11 που έτρεχε μια προσφορά για Singles Day και είχε τα 3 liquid lipstick στην τιμή των 11 ευρώ και 11 λεπτών και δεν υπήρχε περίπτωση να χάσω τη ευκαιρία γιατί ήθελα έτσι και λέω να τα δοκιμάσω. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Bye!